Πω, πήγε 8 η ώρα και είμαι χάλια. Με το ζόρι θα σηκωθώ. Πάλι τα ίδια και σήμερα. Αχ, αυτή η κατάθλιψη. Νιώθω βαριά την πλάτη μου. Αχ, κομματιάστηκα. Και ο ύπνος δεν μου φτάσε. Όλα δύσκολα σε αυτή τη ζωή. Τι να κάνουμε. Λίγο νερό να φύγουν όλα. Να ξυπνήσω, να δροσιστώ. Να πάρω λίγη δύναμη. Λίγη δροσιά. Όπως παιδί, πλησίαζα το παράθυρο το κλειστό και το άνοιγα με θέληση να δω το φως. Τι ωραία που ήταν τότε. Αχ, το φως, μια δύναμη που τα καθαρίζει και τα δυναμώνει όλα. Να το. Καφεδάκι τώρα. Καλύτερα να το φτιάξω μόνος μου. Έχει τη χάρη του κι αυτό. Ένα καφεδάκι να δυναμώσουμε. Παραδοσιακός ελληνικός καφές. Πω τι έχω περάσει τελευταία. Ούτε δουλειά, ούτε συντροφιά, ούτε υγεία. Δύσκολα μου φαίνονται όλα αυτά που παλιά ήταν δεδομένα. Κάθε χρόνος τελευταία μου έφερε και ένα δεινό. Πέρυσι έχασα τη δουλειά μου που έκλεισε η εταιρεία, πρόπερσι χώρισα με τη γυναίκα μου και φέτος αυτή η παλιοκατάθλιψη. Χαμός. Ευτυχώς έχω και το φίλο το Δημήτρη. Καλό παιδί και πιστεύει και με βοηθάει. Λίγοι είναι έτσι. Κάτι που ότι θέλει να μου δώσει σήμερα. Θα πάρει τηλέφωνο πιο μετά. Πω, μου πέσανε όλα μαζί και πώς να τα σηκώσω. Και αυτή η αρρώστια δεν λέει να φύγει, σαν να έχει κολλήσει το κεφάλι μου. Αλλά όπως λέει και το φιλαράκι μου, ένας αγώνας είναι η ζωή, γλυκιά πικρή, μία και μοναδική. Τελικά πιστεύω θα κυλήσει και η σημερινή μέρα κουτσά στραβά. Κάτι θα ψωνίσω να μαγειρέψω μετά. Έλα Δημήτρη μου, τι γίνεται? Καλά φίλε μου, τι κάνεις, πώς είσαι σήμερα? Ας τα λέμε καλά Δημήτρη. Είπες θα περάσεις από εδώ γιατί θα πάω για ψώνια σε λίγο. Θα περάσω για μια στιγμή να σου δώσω ένα φάκελο δώρο από μένα. Αλλά δεν έχω χρόνο γιατί δουλεύω μετά και αν δεν σε βρω θα τον ρίξω κάτω από την πόρτα σου. Θέλω να το κοιτάξεις με προσοχή. Έγινε, σε ευχαριστώ πολύ. Καλή σου μέρα. Καλημέρα φιλαράκι.
Στη ζωή μας τον δρόμο όλα θέλουν κόπο και τα δύσκολα μας προκαλούν πόνο. Όμως θα περάσει κι αυτό και από τα χείλη σου ξανά θα βγει γέλιο δυνατό. Μην το ξεχνάς ποτέ κι αυτό. Ο Θεός δίνει ένα βάρος για να το σηκώσεις. Αν δεν μπορούσες, δεν θα το πέρναγες έτσι. Γι' αυτό οπλίσου με δύναμη. Κοίτα μπροστά σου. Πάρε θάρρος. Οι δυσκολίες έρχονται και φεύγουν. Όμως τα μαθήματα που παίρνουμε από αυτές μας μένουν. Αγάπη και υπομονή χρειάζεται, φίλε μου, πολύ. Αχ ρε Δημήτρη.